Καλησπέρα στο όμορφο παρεώνι μας εδώ πέρα στο YouTube. Σήμερα λοιπόν είναι μία μέρα πάρα πολύ γεμάτη. Εγώ τα έχω φτύσει. Τον τελευταίο καιρό έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή από πού να το πιάσω και πού να το αφήσω. Δεν μπορώ να σας περιγράψω. Οπότε πάμε να κάνουμε ένα life update. Παύλα τι συμβαίνει στη ζωή μου τον τελευταίο καιρό. Παύλα ένας θεός ξέρει, δηλαδή δεν μπορώ να σας περιγράψω. Πρέπει να βάλω λιγάκι τις σκέψεις μου σε μία σειρά. Επίσης έχω πάρα πολλά PR τα οποία μου ήρθαν αυτή την εβδομάδα και θέλω πάρα πολύ να ανοίξουμε μαζί. Οπότε θα κάνουμε και αυτό σε αυτό το βίντεο. Γενικά ένα βίντεο λίγο απ' όλα. Πώς είναι τα ό,τι να είναι vlog, αυτό θα είναι ένα ό,τι να είναι τελεία. Let's get started. Πάω να φέρω τα PR μου, να τα ανοίξουμε εδώ πέρα στο στουντιάκι μας και ταυτόχρονα να μιλήσουμε για όλα αυτά τα υπέροχα και τραγικά πράγματα που συμβαίνουν στη ζωή μου τον τελευταίο καιρό. Hello friends and welcome back to my channel. Ας ξεκινήσουμε από κάπου. Λοιπόν, νούμερο 1. Έχουμε ένα πακέτο από τη L'Oreal. Ευχαριστώ πάρα πολύ L'Oreal. Και έχει μέσα έναν υπέροχο καθρέφτη, βεβαίως. Και το νέο Glass Skin, το οποίο είναι από την σειρά της Revitalift και είναι Liquid Cream. Ανυπομονώ πολύ να το χρησιμοποιήσω. Είδα σίγουρα την Παναγιώτα που ανέβασε σχετικά με αυτό και μου έκανε πάρα πολύ καλή εντύπωση. Ανυπομονώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ L'Oreal. You all know I love you. Έχουμε ένα καινούργιο δαματάκι από Nux. Oh my goodness. Such a nice pouch. Και so nice. Λοιπόν, έχουμε το καινούριο roll-on. Είχα ήδη το χρυσό, το είχα λατρέψει και αυτό τώρα είναι σε μια απόχρωση κάπως έτσι πιο ροζ. Και έχουμε και αυτό το οποίο τι είναι? Highlighter. Βεβαίως. Very nice. So nice. Thank you so much, Nux. I love you. Και από την Nux επίσης έχω και την αντίστοιχη τσάντα που μου έστειλαν αργότερα, που είναι ασορτή με τον SSR, η οποία είναι so cute. Και έχουμε το Nux Sun 30 SPF Sun Mist Fresh. Nice. Είμαι σίγουρη ότι θα μυρίζει όπως όλα τα πράγματα της Nux που μου σχοβολάνε. Τέλειο, δροσερό. Και έχει μέσα και 3 από τα καινούργια Hair and Skin Mists. Λατρεύω τα αρώματα της Nux. Νιώθω ότι είναι από τα καλύτερα αρώματα ever. Ένα άρωμα που έχει, το οποίο μυρίζει κάπως σακαρίδα. Έχω τελειώσει 3 μπουκάλια από αυτό. Είναι για το καλοκαίρι. Ό,τι καλύτερο. Nux. I love you again. Lierac. Λοιπόν, η Lierac μας έχει στείλει το λεπτόρευστο βελούδινο αντιλιακό προσώπου με 30 SPF και της Lierac το The Silky Sun Oil για σώμα. Thank you so much. Έλαβα ένα ιδιαίτερο PR, το οποίο είναι από την Aqua Carpatica και είναι τα νέα τους νερά με ανθρακικό και flavors. Και ήρθανε σε μια τσάντα η οποία από μέσα είναι σαν ψυγιάκι, πόσο cool. Λοιπόν, και έχουμε Apple, Peach Mango, Lime and Mint, σαν μοχίτο αλλά χωρίς αλκοόλ, Pink Grapefruit, αλίμονο γιατί όλα πλέον είναι Pink Grapefruit, και Raspberry. Should we have some? I think we should have some. Βέβαια δεν τα έχω βγάλει φωτογραφίες ακόμα για Insta Stories, αλλά δεν πειράζει, θα ζήσουμε χωρίς ένα. Θα τους πω ότι το ήπια και ότι μου άρεσε πάρα πολύ, το οποίο μετράει περισσότερο από τη φωτογραφία μου. Μισό. Λοιπόν, έφερα ένα ποτηράκι με πάγο, γιατί αν υπάρχει κάτι που συχαίνομαι είναι οτιδήποτε έχει ανθρακικό χωρίς πάγο. Πιστεύετε θα τα κάνω χάλια? Τώρα δεν το σκέφτηκα, αυτό έχει ανθρακικό μέσα. All is good. Λοιπόν, let's see. Τώρα είμαι σαν αυτές τις creators του εξωτερικού που βάζουν fizzy drinks και κάνουν τα πάντα. Αλλά αυτές πάντα... έχει πολύ ανθρακικό. Αυτές πάντα στην αρχή κάνουν και... συγγνώμη. Και μετά το ανοίγουνε. Never mind. Too late for that. Cheers! Να σας πω κάτι, για κάποιον που δεν απολαμβάνει συχνά το ανθρακικό, αυτό είναι περίεργος πάρα πολύ ευχάριστο. Thank you so much. Yay! Λοιπόν, next up έχουμε ένα PR από Maybelline και ήμουνα σίγουρη, τα είδα που τα έδειξε η Σοφία και ήμουν σφασί, τα χρειάζομαι. Είναι τα καινούρια Lifter Gels, είναι lip oil σε μορφή gel. Μου έστειλαν 4 αποχρώσεις. Αυτά είναι. Thank you so much Maybelline, θα τα δοκιμάσω. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει μέχρι τώρα, οπότε can't wait for that. Thank you so much. Λοιπόν, έχουμε μια αχρίαστα γιγαντιαία σακούλα, η οποία δεν είναι καν για εμένα.
είναι για τον Γιώργο. Και έχει μέσα, I kid you not, του έστειλαν ένα αυτοκίνητο. Ψεύτικο αυτοκίνητο. Ο Γιώργος δεν θα με αφήσει να το πετάξω αυτό, θα μετακομίσουμε και θα το πάρουμε μαζί μας. Αλήθεια, ό,τι σας λέω. Λοιπόν, και έχει πομάδα for medium hold και σαμπού. Μπράβο Γιώργο, με γεια σου καρδούλα μου. Πάρα πολύ ωραίο packaging ωστόσο, να το δώσουμε έτσι. Να το δώσουμε στη Λορδάνη. Λορδάνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Γιώργος όποτε παίρνει PR πακέτα, να ξέρετε, χαίρεται σαν να είναι ένα 4χρονο παιδάκι στα γενέθλιά του. Ή τα Χριστούγεννα. Ακόμα και αν του έχουν στείλει ένα μπρελόκ. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λορδάνη, που έδωσες χαρά σε έναν 30χρονο νεαρό. Λοιπόν, next up έχουμε από Fresiderm. Λοιπόν, bro. Είναι sticks με 50 SPF και είναι ένα διαφανές και ένα φούξια. Πείτε μου έναν λόγο που κάποιος μπορεί να θέλει να έχει φούξια αντιλιακό. Αυτό είναι αντιλιακό. Και εάν αναρωτιέστε, ναι, αφήνει χρώμα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Αφήνει χρώμα. Τύπου για να χρησιμοποιήσεις σαν ρούζ, αλλά να έχει και αντιλιακή προστασία. Δεν ξέρω. Αλήθεια δεν ξέρω. Μου φάνηκε πάρα πολύ περίεργο. Thanks. Ευχαριστώ πολύ, Fresiderm. Next up έχουμε από Pantene. Πήγαμε σε ένα event της Pantene τις προάλλες. Πάρα πολύ ωραίο event. Βέβαια πάρα πολύ ζέστη. Ωστόσο μας είχαν πει αν θέλουμε να πάρουμε μαγιό για να βουτήξουν κιόλας, αλλά didn't feel like it, so I didn't. Μας δώσουν αυτή την υπέροχη βεντάλια που λέει My Summer Love. So nice, it's pink, I love it. Και έχουμε εδώ μέσα και ένα νεσεσεράκι, το οποίο είναι πάμβαρο. Είναι αλήθεια, κάνεις γυμναστική με αυτό το νεσεσέρ. Και έχει μέσα, oh my gosh, πολλά πράγματα. Λοιπόν, Sunkiss Glow UV Protection Spray, Keratin Protect Oil, Repair and Protect. Thank you. Έχουμε μία μάσκα μαλλιών, την Keratin Protect Mask. Έχουμε conditioner της ίδιας σειράς. Yay! Και εννοείται και το σαμπουάν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Pantene. We appreciate it. Next up! Δεν ξέρω τι νοικοκυρά πιστεύουν ότι έχω γίνει, γιατί τα επόμενα 2 PR πακέτα με έπιασαν λίγο απροετοίμαστη. Είμαι πολύ ευγνώμων για αυτά, αλλά με έπιασαν απροετοίμαστη. Λοιπόν, έχουμε ένα PR πακέτο από Dr. Beckman και έχουμε ένα Oxy Power αφαιρετικό λεκέδων σε σπρέι, ένα Travel Wash για μέχρι και 20 πλυσίματα, ένα Stain Roller, αλλά αυτό που με ενθουσίασε περισσότερο από αυτό το πακέτο είναι αυτό εδώ πέρα το στυλό, το οποίο είναι Stain Pen Express on the go και είναι ένα στυλό με το οποίο αφαιρείς λεκέδες. Πόσο χρήσιμο πρέπει να είναι αυτό εάν πας σε ένα εστιατόριο για φαγητό να το έχεις μέσα στην τσάντα σου. Problem solver. Thank you very much. Επίσης μας έβαλαν και ένα μαξιλαράκι που φουσκώνει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. This is so useful. Ειδικά με έναν Γιώργο μέσα σε αυτό το σπίτι, κανένα ρούχο δεν είναι ασφαλές. Δεν ξέρω τι κάνει αυτός ο άνθρωπος, αλήθεια. Πάντα ή κάπου χτυπάει ή κάπου λερώνεται. Είναι. Αλήθεια. Και μετά τον ρωτάς και του λες πού σκίστηκες, πού χτύπησες, πού λερώθηκες και πάντα είναι σε φάση. Δεν ξέρω ούτε που κατάλαβα. Πώς γίνεται να κοπάνισες, να έχεις μια μελανιά τόση και να μην θυμάσαι που χτύπησες. Anyways. Και το άλλο πακέτο το οποίο με άφησε λίγο άφωνη είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι από Tresori d'Oriente. Tresori d'Oriente, δεν είμαι σίγουρη. Που έχει πάλι μια μικρή βεντάλια και είναι και αυτή ροζ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μου έστειλαν μαλακτικά για ρούχα. Για να μυρίζουνε τα τυραντάκια μου και θα μυρίζουνε Ikigai. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι συγκεκριμένο μαλακτικό ρούχων και τα αρώματά του, διακριτικές νότες άνθους και ρασιάς και η γλυκύτητα του ριζόνερου χαρίζει τα ρούχα σας ένα εκλεπτισμένο και αρμονικό άρωμα, εμπνέοντας ηρεμία και χαλάρωση. Ακούστε με λίγο, αν το μυρίζετε, αυτό το πράγμα μυρίζει όπως θα ήθελες να μυρίζει ένα δωμάτιο ξενοδοχείου. I kid you not. Μυρίζει υπέροχα. Επίσης η Tresori d'Oriente ήταν τόσο γλυκιά που μας έστειλε και το Vanilla Ginger και το White Musk. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ξαναχρειαστεί να αγοράσω μαλακτικό τώρα λογικά στην επόμενη ζωή μου. Γιατί το καθένα από αυτά είναι για 38 πλύσεις. Βάλτε κάτω. 3, 4, 12. Πάρα και κατάλαβε. Δεν θα ξαναχρειαστεί να αγοράσω μαλακτικό ποτέ, παιδιά. Ποτέ. Next up! Έχουμε ένα πακέτο από Stain Cosmetics. Μου έχουν στείλει άπειρα πράγματα, αρχικά πόσο luxurious είναι αυτό το packaging. Το έχω λάβει εδώ και λίγο καιρό και θέλω να κάνω βίντεο στο TikTok, αλλά πραγματικά δεν έχω προλάβει με όλα αυτά που συμβαίνουν στη ζωή μου τον τελευταίο καιρό και κυρίως δεδομένου ότι δεν είμαι και καθόλου σπίτι μου για να γυρίσω και κάνω ένα βίντεο. Λοιπόν, μην γκρινιάζω όμως, γιατί εντάξει, η κοπέλα μου ηρέμησε λίγο. Έχουμε Body Glow, we love that. Let's take a pic.
Look at that. Would you look at that? Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στην κάμερα, αλλά φαίνεται ότι άμα το βάλω πάνω με αυτό θα λάμπω σαν πτυχολαμπίδα τον Αύγουστο. Έχουμε μάσκαρα, έχουμε 1, 2, 3 lip liners, nice, σε αυτές τις υπέροχες αποχρώσεις. Το packaging είναι καταπληκτικό, πάρα πολύ premium experience, μπορώ να πω. Soft Sculpt Stick και άλλο ένα, είναι στις αποχρώσεις Neutral Sculpt και Coral Stain. Και μετά έχουμε Velvet Cream Lipsticks, 3 Velvet Cream Lipsticks και 3 Soft Matte Inks. Thank you so much, Stain. Ανυπομονώ πάρα πολύ να τα δοκιμάσω και να κάνω βίντεο και να τα δούμε και παρέα στο TikTok, παιδιά μου. Και αν θα σας άρεσε να δείτε κάτι τέτοιο εδώ πέρα στο YouTube, ξέρετε, έτσι τα σχόλια από κάτω είναι. Μου λέτε, Χριστιάνα, κόψε το ποπό σου και κάνε μας make-up tutorial και στο YouTube. Και θα το κάνω. Εγώ θα το κάνω. Next up! Λοιπόν, αυτό το PR είναι λιπές. Θα σας πω αμέσως γιατί. Είναι από τη Make Up Forever. Δείτε τι όμορφο. Λείπει κάτι. Ξέρετε γιατί λείπει? Γιατί έκλεψα και το άνοιξα και το δοκίμασα και τώρα είναι μόνιμα στο make-up bag μου και δεν πρόκειται να ξαναφύγει από εκεί καθόλου σύντομα, γιατί αυτό το make-up είναι θαυματουργό. Σου δίνει ένα τέλειο healthy glow αποτέλεσμα, έχει πολύ καλή κάλυψη αλλά είναι πολύ λεπτόρευστο, οπότε δεν νιώθεις ότι έχει σπαστό στα μούτρα σου, αλλά δίνει τέλειο αποτέλεσμα. Μιλάω πάρα πολύ, δοκιμάστε το. Τέλος. Μου έστειλαν 2 αποχρώσεις, επίσης ένα υπέροχο beauty sponge και για ποιον λόγο ακριβώς μου έστειλαν πυλό. Ναι, αυτό είναι πυλός. Είναι Self-Hardening Modeling Clay. Μάλλον για να φτιάξω ό,τι θέλω και να σφραγίσω μετά ότι είναι δικό μου με αυτή τη σφραγίδα Make Up Forever. Δεν ξέρω τι marketing υπάρχει πίσω από αυτό, να σας είμαι ειλικρινής. Αλλά και χωρίς marketing αυτό το make-up είναι καταπληκτικό. Next up, λοιπόν, έχουμε από Intermed Baby It's Hot Outside και έχουμε Luxurious Sun Care Antioxidant Sunscreen με 30 SPF. Βεβαίως. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρωματιστά packaging. You should do it more, companies. Έχουμε Lip Balm με 30 SPF, always useful, παιδιά, να βάζετε τηλιακό και στη χείλη σας, και εγώ και αυτά. Και 50 plus SPF για το πρόσωπο με νιασιναμίδι, ιαλουρονικό, πανθενόλη και βιταμίνη Ε. Thank you so much. Θέλω να δω πώς είναι το packaging. Oh, so cute. So cute indeed. This is so nice. I love it. Thank you so much, Intermed. Next up, ούτε αυτό το πακέτο είναι για εμένα. Αυτό το πακέτο είναι για την Αβάνα. Μας το έστειλαν οι αγαπημένοι μας άνθρωποι εκεί πέρα στην Top Dog και έχει 2 πραγματάκια μέσα. Το ένα είναι Pet Sunscreen, αντιλιακό με SPF 30 για σκυλιά και γατιά. Didn't even know! Η αλήθεια είναι ότι η Αβανούλα δεν εκτίθεται και πάρα πολύ στον ήλιο, γιατί είναι πάρα πολύ σκυλάκι του καναπέ. Οπότε δεν είναι από τα σκυλιά που θα τα πάρεις μαζί στην παραλία, ας πούμε. Αλλά έτσι από περιέργεια να δούμε πώς είναι. Δεν έχω ξαναδεί ποτέ αντιλιακό για ζώα. Μάλιστα! Απλώστε την επιθυμητή ποσότητα στις παλάμες σας και εφαρμόστε σε όλο το τρίχωμα. Πουρτσίστε το τρίχωμα για να απλωθεί ομοιόμορφα. Εάν υπάρχουν ορατές εκτεθειμένες περιοχές του δέρματος, εφαρμόστε επιπλέον ποσότητα. Ασφαλές για χρήση γύρω από περιοχές όπως η γέφυρα της μύτης, τα άκρα των αυτιών, το δέρμα γύρω από τα χείλη, η βουβονική χώρα και το εσωτερικό των μυρών. Κατάλληλο για σκύλους, γάτες και άλογα. Όσο ζεις, μαθαίνεις. Έχετε ξαναδεί εσείς ποτέ αντιλιακό για ζώα? Εγώ πρώτη φορά ζωή. Και έχουμε και μια τσαντούλα για την παραλία, η οποία είναι όλα τα λεφτά. Έχει από τη μεριά μία γατούλα και από την άλλη μεριά ένα σκυλάκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Top Dog. Έχετε μια πάρα πολύ ιδιαίτερη θέση στην καρδούλα μας και ειδικά επειδή φροντίζετε τους μικρούς μας φίλους. Next up, let's go here, shall we? This gives luxury. It's giving, I paid so much for this, but I actually didn't. Oh my gosh. OMG. Λοιπόν, παιδιά μου, αυτό είναι ένα άρωμα της YSL. Είναι από τη σειρά Libre, όπως θα μπορείτε να καταλάβετε. Είναι σε αυτό το υπέροχο κόκκινο χρώμα. Berry Crush. Berry Crush, βεβαίως. Μισό να το ψεκάσω λίγο εδώ μέσα, να δούμε. So nice. So nice. Love it. Δεν θα περίμενα τίποτα λιγότερο από τη YSL, παιδιά, εντάξει. Αρχικά όλα τα πακέτα είναι χάραμα οφθαλμών και πάντα δίνουν έτσι και μια αίσθηση πολύ luxurious. Επόμενο έχουμε booty shorts. Παιδιά, λοιπόν, αυτό πρέπει να είναι από τα πιο έξυπνα πακέτα που έχω δει εδώ και λίγο καιρό. Γιατί είναι για το λανσάρισμα ενός καινούργιου προϊόντος από την Benefit. Το πολύ αγαπημένο μας tint, το Benetint, βγήκε σε pocket size. Και όταν λένε pocket size,
το έκαναν κυριολεκτικά. Γιατί έβαλαν ένα Benetint μέσα σε ένα pocket για το PR. I love me some smart marketing. Λατρεύω όταν τα marketing agencies και γενικότερα ο χώρος του marketing βάζει το μυαλό του να δουλέψει και κάνει τόσο απλά αλλά έξυπνα πράγματα τα οποία είναι cute as hell. Λοιπόν, έχουμε το καινούριο Pocket Pal Benetint, το οποίο από τη μία μεριά έχει το tint και από την άλλη μεριά έχει ένα διαφανές gloss, το οποίο μου φαίνεται πανέξυπνο. Έχει ένα υπέροχο μικρό βραχιολάκι εδώ πέρα, χειροποίητο. Μας έχουν βάλει την Bad Gal Bang σε μαύρη και σε μπλε, είναι αυτό η mauve. Electric Purple mauve. Μαύρο mauve, την Bad Gal Bounce σε καφέ, που τις προάλλες εντωμεταξύ σκεφτόμουν ότι μου έχει τελειώσει καφέ μάσκαρα. So excited. Και τα Bad Gal Hype Liner σε μαύρο και σε καφέ. Thank you so much Benefit. I love you so much. Thank you, thank you, thank you. Επόμενο, αυτό είναι το πιο πρόσφατο μου PR. Το πήρα χθες το βράδυ από ένα event που πήγαμε για τα Sephora. Είδαμε μία ταινία στο event και είδαμε το The Devil Wears Prada 2. Δεν ξέρω αν το έχετε δει, αλλά εμένα μου άρεσε πολύ. Παρ' όλα αυτά, δεν ακουμπάει το πρώτο σε κανένα σύμπαν παράλληλο. Και μέσα αυτό το υπέροχο τσαντάκι από Sephora έχει ένα HD Skin Hydra Glow από Makeup Forever, το οποίο δυστυχώς έχουμε μία Hydrate and Soothe Face Mask. Έχουμε από Bioma ένα αντιλιακό για το πρόσωπο με SPF 50. Δεν θα μου τελειώσουν τα αντιλιακά ούτε σε 3 ζωές. Μόνο και μόνο με αυτά τα PR που μόλις ανοίξαμε. Έχουμε από Γκιζού το Honey Milk 5-in-1 Styling Cream, που είναι για ενυδάτωση, προστασία από τη θερμότητα, να ελέγχει το φριζάρισμα, flexible hold και shine. Thank you so much. Από Kosas ένα bronzer με γυαλάδα. This is so nice. Αυτό μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Είναι στην απόχρωση beachy. Έχουμε ένα rouge από Sephora Collection. Love that. Ένα Wow Dream Coat Supernatural Spray σε mini ή travel size, δεν ξέρετε τα δύο είναι. Και τέλος ένα Blush Balm Lip Tint από Charlotte Tilbury. Αυτά είχε μέσα το τσαντάκι από τα Sephora. Είμαστε στα 4 τελευταία. Πάμε λίγο γρήγορα γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω πόση ζωή έχει ακόμα η κάμερά μου. Έχουμε αυτό από L'Oréal Professionnel και έχει μέσα την Metal Detox Hair Mask, καταπληκτική, αν δεν την έχετε δοκιμάσει το συστήνω ανεπιφύλακτα, και το Absolute Repair Molecular Oil. Thank you so much y'all. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το PR είναι ένα λίγο sad story. Είχαμε ένα event της Troublemaker, είναι ένα καινούριο brand το οποίο έχει έρθει τώρα στα Hondo Center με έτσι κορεάτικα inspired προϊόντα και τέτοια. Και εγώ δεν μπόρεσα να πάω δυστυχώς και μου έστειλαν το πακέτο μου στο σπίτι. Αλλά δυστυχώς μου ήρθε έτσι. That's sad. That's so sad. But that's okay. Έχει άλλα πραγματάκια εδώ μέσα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Έχει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα αυτό. Λοιπόν, μου έχουν στείλει ένα Plumping Setting Mist με τη θήκη του. Παρακαλώ πολύ. Έχει σιλικονάτη θήκη για το mist. Έχει ένα μπρελοκάκι official Troublemaker. Αυτό εδώ πέρα είναι Plumping Bubble, το οποίο πρέπει να είναι κάτι σαν lip gloss. Έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον packaging, έχουν πολύ πλάκα. Και αυτό εδώ το οποίο είναι glossy lip stain. I kid you not, ανοίγει έτσι. Όταν το είδα λέω what the actual, αλλά ναι, είναι lip stain. So cute. Και ήρθανε μέσα σε αυτή την υπέροχη τσαντούλα η οποία είναι γεμάτη με highlighter μέσα, οπότε that's it. Πρώτο τελευταίο όμως είναι αυτό εδώ το καφάσι, το οποίο υπόσχεται ένα υπέροχο καλοκαίρι. Δεν θα πω τίποτα παραπάνω, ευχαριστώ πάρα πολύ Havana Club. Ανυπομονώ πάρα πολύ να φτιάξω κοκτέιλάκια εδώ πέρα. Η αλήθεια είναι ότι ο λόγος που μας το στείλανε είναι γιατί προφανώς πρέπει να προσέχουμε όταν πίνουμε, αν πίνουμε το καλοκαίρι, να μην οδηγάμε, να πίνουμε υπεύθυνα. Thank you very much, το αφήνω εδώ. Και τέλος, μισή ώρα αργότερα, έχουμε φτάσει στο τελευταίο, το οποίο είναι από Lancome. Αυτό ίσως και να είναι ένα από τα λίγα κουτιά που μπορεί και να κρατήσω, η αλήθεια είναι. Και μέσα έχει αυτό το υπέροχο νεσεσεράκι, το οποίο είναι ρόζι διαφανές. Έχει και δύο μπρελοκάκια που έχω την εντύπωση ότι σε αυτό εδώ πέρα μπορείς κάτι να βάλεις μέσα. Δεν ξέρω τι υποτίθεται ότι βάζεις, αλλά so cute. Και έχουμε μέσα τα τρία καινούργια body mists από Lancome. Είναι το OE, O Zenith και O Cool. Είναι hair and body mists. Λοιπόν, έχω να σας πω ότι το Jasmine Coconut και το Rose Lychee είναι
φανταστικά. Το πράσινο μυρίζει αχλάδι, δεν είναι τόσο πολύ του γούστου μου, αλλά και πάλι είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Φρουτώδες έτσι, δροσερό. Τα άλλα δύο είναι... Λοιπόν, επίσης, δεν είχα δοκιμάσει ποτέ αυτή την κρέμα. Μόλις την δοκίμασα, την ερωτεύτηκα. Την λένε Hydra Gel Cream. Είναι ό,τι πιο ανάλαφρο μπορείς να βάλεις στα μούτρα σου. Love it. Not sponsored, but love it. Έχουμε ένα Sunstick, για την ακρίβεια Supra Screen Invisible Sunscreen, το οποίο έχει ένα πάρα πολύ περίεργο χρώμα, με τρομάζει λίγο. Δεν ξέρω τη φασούλα. Α, μπορεί να είναι διαφανές και εμένα να μου φαίνεται έτσι όμως, να ξέρετε. Φαινότανε καφέ, έχω να σας πω, αλλά τελικά είναι ημιδιαφανές πορτοκαλί, οπότε νομίζω δεν θα έχει χρώμα. Nice! Και έχει και όλα αυτά εδώ τα καλούδια, τα οποία... Θα σας πω αμέσως τι είναι, μισό, μόλις μάθω κι εγώ. Λοιπόν, έχουμε δύο η Doll Lip Cuddle Blurs, τα οποία είναι στην απόχρωση 60 και 22 και είναι σαν ημιμάτ κραγιονάκια, τα οποία έχουν πάρα πολύ ωραία υφή και αφήνουν ένα πάρα πολύ ωραίο smooth αποτέλεσμα. 4 από τα καινούρια Chicks Juicy Tubes, τα οποία είδα τη Μέρη να τα χρησιμοποιεί και ειλικρινά της άφησαν καταπληκτικό αποτέλεσμα. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Λανικό. Να σας δείξω και τυχαία ένα πώς είναι. Αυτό είναι highlighter στην απόχρωση Honey Glaze. Εγώ θα το χρησιμοποιήσω πιο πολύ για bronzer με λάμψη, αλλά so cute. Και αυτά είναι για χείλη και για μάγουλα. Αυτό θα το χρησιμοποιούσα για τα χείλη ίσως περισσότερο, ούτε καν για bronzer. Αλλά ναι, είδα ένα το οποίο δεν ξέρω αν το έχουν βάλει εδώ. Raspberry, αυτό πρέπει να είναι. Το οποίο ήταν ένα υπέροχο ροζ κόκκινο, φούξια, κάπως καταπληκτικό. Να το. Δεν σε κάνει να θες να το φας. Πάρα πολύ μου αρέσει. Αυτά είναι τα καινούργια μου παιχνίδια, παιδιά. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήσασταν εδώ πέρα να τα δείτε. Hear me out. Ας κάνουμε ένα real talk. Η ζωή μου το τελευταίο καιρό είναι υπέροχη. Δεν έχω να παραπονηθώ για τίποτα. Μας έχουν τύχει μερικές μικρές ατυχίες, κάποια mishaps, θα έλεγε κανείς. Αλλά επί το πλήστο είναι πάρα πολύ ωραία. Απλά μπορεί να σας ακούγεται πάρα πολύ, δεν ξέρω, ίσως να ακούγεται λίγο φαντασμένο, ίσως να ακούγεται λίγο εντάξει, άσε μας και εσύ μωρή, έχουμε και πιο σοβαρά προβλήματα. Οκ, το καταλαβαίνω. Κανένα πρόβλημα όμως δεν είναι λιγότερο σοβαρό από ένα άλλο, γιατί ποτέ δεν ξέρει ο καθένας μέσα του πώς το παίρνει. Και εδώ η φάση μου είναι η εξής. Το τελευταίο καιρό η αλήθεια είναι, έχω πιεστεί αρκετά με πολλά διαφορετικά πράγματα στη ζωή μου. Κυρίως με δουλειά, η οποία είναι πάρα πολύ ευχάριστη και την απολαμβάνω πάρα πολύ, don't get me wrong. Αλλά όταν λείπεις συνέχεια από το σπίτι σου και χάνεις κάθε πάσα ιδέα ρουτίνας, εγώ τουλάχιστον προσωπικά σαν χριστιάνα, γουστάρω να έχω μια ρουτινούλα, ρε παιδί μου, μέσα στη ζωή μου. Θέλω λιγάκι να έχω το safe place, το safe spot, το safe schedule μου, στο οποίο μπορώ πάντα να γυρίζω και να είμαι safe. Τους τελευταίους 2 μήνες λοιπόν, που λείπω όλη την ώρα, έχω αποπρογραμματιστεί, έχω αποπροσανατολιστεί, έχω εξαφανιστεί. Πραγματικά σας μιλάω. Η μόνη σταθερότητα που έχω είναι τα YouTube βίντεο που ανεβάζω κάθε Κυριακή. Αλήθεια σας μιλάω. Και μαζί με κάποια γύρω-γύρω πραγματάκια που έχουν προκύψει έτσι και με πολύ άκυρα πράγματα. Πολύ άκυρα πράγματα. Είχαμε ένα θέμα με το αυτοκίνητο, για παράδειγμα. Είχαμε έξοδα για το αυτοκίνητο. Μετά ο Γιώργος είχε ένα θέμα με το δίπλωμά του. Είχαμε θέμα με το δίπλωμα. Όλα αυτά παράλληλα, ενώ είχαμε ήδη κανονισμένα σχέδια τα οποία κάπως επηρεάζονταν και από όλα αυτά τα συναφή τέλος πάντων. Οπότε λίγο κάπως ζοριστήκαμε, θεωρώ. Ο Γιώργος επίσης είχε ψιλοκλατάρει, είναι η φάση του τώρα λίγο πριν βγει στην άδεια που έχουν αρχίσει και ζορίζουν λιγάκι τα πράγματα. Ξέρεις, έχεις αρχίσει να βγαίνεις λίγο off και περιμένεις πώς και πώς να έρθει η άδειά σου για να πάρεις λίγο τα πάνω σου. Είναι σε αυτή τη φάση και ο Γιώργος. Το σπίτι μόνιμα σε ένα χάος. Γιατί άμα δεν είμαι σπίτι, άμα δεν είναι σπίτι, άμα δεν είναι κανένα σπίτι. Και άμα γυρνάς για 2-3 μέρες στο σπίτι εντωμεταξύ, που να προλάβεις να κάνεις τι, ρε αδερφέ, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω. Η κατάσταση είναι λίγο tragic. Αλλά σε γενικές γραμμές όλα πάρα πολύ όμορφα. Ανυπομονώ πάρα πολύ να βγει ο Γιώργος σε άδεια, να πάμε επιτέλους στο χωριό. Έχουμε σκοπό να πάμε στο χωριό στον Άγιο Κωνσταντίνο. Το χωριό μου είναι ο Άγιος Κωνσταντίνος Φθιώτιδας. Love it there. Οι καλύτερες διακοπές που μπορείς να κάνεις ever. Οι διακοπές στο χωριό δεν συγκρίνονται με καμία άλλη. Εγώ πάω εκεί πέρα και βρίσκω τη γαλήνη και την ηρεμία μου. Ανυπομονώ τόσο πολύ να πάω στο χωριό, δεν καταλαβαίνετε. Να κλείσω το κινητό μου για 10 μέρες και να με ψάχνει ακόμα και η μάνα μου. Αυτό θέλω από τη ζωή για αυτό το καλοκαίρι. Θα κατέβουμε σίγουρα μερικές μέρες στην Πάτρα, να δούμε λίγο και τους γονείς του Γιώργου, να δούμε και τους φίλους μας και τα αδέρφια του κτλ. Και best case σενάριο θα καταφέρουμε να πάμε και στους κουμπάρους μας για 2-3 μέρες στο παράλιο Άστρος, που είναι εξίσου πολύ ωραία, αλλά πέρυσι δεν προλάβαμε να το ευχαριστηθούμε, οπότε ίσως φέτος θα καταφέρουμε. Αυτά είναι τα πλάνα μας, ωραία και ταπεινά, σε δικά μας σπίτια και σε φίλους.
όπως ο σωστός Ελληνάρας. Αλλά δεν έχουμε παράπονο, μόλις γυρίσαμε από Σαντορίνη, δηλαδή πήγαμε και το νησάκι μας λιγάκι. Στη Σαντορίνη, παιδιά, ήταν καταπληκτικά. Τι ωραίες θέσεις είναι αυτές. Του Γιώργου του άρεσε πάρα πολύ. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Είχα να πάω από τότε που ήμουν μωρό, οπότε δεν είχα κάνει σαν να μην είχα πάει καν. Αυτό που ήθελα να πω επίσης είναι ότι παρά την κούραση, παρά την ταλέπα, παρά τα πολλά πέρα δόθε, παρά το γεγονός ότι μου έχει λείψει το σπίτι μου πολύ, ειλικρινά σας μιλάμε, τόσο ευγνώμων που μπόρεσα να ταξιδέψω σε τόσους καινούριους προορισμούς φέτος. Αλήθεια. Πρέπει να είστε και οι μόνοι που τα έχετε δει όλα, όσοι είστε εδώ πέρα στο YouTube και παρακολουθείτε τακτικά τα λίγα βίντεο που έχω ανεβάσει μέχρι στιγμής. Πήγαμε στην Άξο, πήγαμε στη Σύρο, πήγα τώρα στη Σαντορίνη, δεν σας το ανέβασα γιατί ήθελα να πέρασω πολιτικό χρόνο με τον άντρα μου, έτσι, συγγνώμη κιόλας. Σίγουρα αυτά από μόνα τους είναι υπεραρκετά. Ήταν όλα υπέροχες εμπειρίες, ήταν καταπληκτικά. Χαίρομαι πάρα πολύ και για τα καινούργια άτομα που γνώρισα. Πάρα πολύ. Ανυπομονώ και για τα επόμενα. Να μου πείτε στα σχόλια εσείς πού θα ταξιδέψετε ή πού ταξιδέψατε φέτος το καλοκαίρι και να μου προτείνετε κιόλας πού αλλού μπορούμε να πάμε στη συνέχεια. Ποιοι είναι οι αγαπημένοι σας προορισμοί και γιατί. Μπορεί να το βάλουμε στα to-go's μας. Και θέλω να κλείσω αυτό το βίντεο λέγοντας ότι η αλήθεια είναι ότι τα περισσότερα άτομα στο YouTube έχω παρατηρήσει ότι τον Αύγουστο συνήθως δεν ανεβάζουν βίντεο, καθώς τώρα πλησιάζει και το τέλος του Ιούλη. Εγώ ήθελα να σας πω ότι σκοπεύω να ανεβάσω κανονικά όλο τον Αύγουστο, είναι ακόμα πάρα πολύ αρχή. Συνήθως στα social, TikTok και Instagram κάνω ένα μικρό διάλειμμα τον Αύγουστο, αλλά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι σε αυτή την πλατφόρμα και όλα αυτά είναι πολύ καινούργια και πολύ δημιουργικό για μένα. Οπότε σκοπεύω να ανεβάσω κανονικά. Θα ήθελα πάρα πολύ να μου πείτε από κάτω στα σχόλια τι ιδέες για βίντεο θα θέλατε να δείτε, τι concept θα θέλατε να δείτε, τι άλλο θα θέλατε να δείτε από μένα σε αυτήν εδώ την πανέμορφη πλατφορμίτσα. Και επίσης να σας πω ότι δεν ξέρω αν θα έχετε παρατηρήσει, αλλά κοντεύουμε τους 1000 subscribers. What? Μέσα σε ένα μήνα τετραψήφιο? Oh my goodness! Thank you so much! Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε στην παρέα μας. Εγώ το απολαμβάνω αφάνταστα και ανυπομονώ να μεγαλώσει κι άλλο η παρέα μας και να γίνουμε εδώ πέρα ένα πανέμορφο τεράστιο παρεώνι. Είμαι πάρα πολύ ευγνώμων για κάθε έναν από εσάς εδώ πέρα. Και επειδή σιγά σιγά έχουμε αρχίσει και μαζευόμαστε, να σας θυμίσω ότι στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε θα είναι ένα Q&A για να γνωριστούμε λίγο καλύτερα, να μάθετε κι εσείς πράγματα για μένα, να μάθω κι εγώ πράγματα για εσάς μετά στα σχόλια. Οπότε, εάν θέλετε, αφήστε μου από κάτω στα σχόλια τι ερωτήσεις θα θέλατε να μου κάνετε. Μπορείτε να με ρωτήσετε για τα πάντα. Μπορεί να είναι κάτι για εμένα, για το χαρακτήρα μου, για τη δουλειά μου, για το Γιώργο, για την οικογένειά μου, για δεν ξέρω. Τι πιστεύω για κάποια πράγματα συγκεκριμένα. Δεν ξέρω. Ό,τι θέλετε να μάθετε. Αφήστε μου ερωτήσεις από κάτω στα σχόλια εδώ πέρα στο βίντεο στο YouTube, για να μπορέσω να τις βάλω στο επόμενο Q&A μας. Επίσης, αν δεν με ακολουθείτε, ακολουθήστε με στο Instagram και στο TikTok που είναι και στα δύο Χριστιανά κάτω Παυλαμή, όπου σίγουρα θα ανεβάσω σχετικά stories και εκεί πέρα για το Q&A, οπότε αν σας είναι πιο εύκολο από εκεί, you can do that there. Και σε αυτό το σημείο εγώ να σας πω την αλήθεια θα σας αποχαιρετήσω σιγά σιγά, γιατί πρέπει να πάω να ετοιμαστώ, έχω να πάω σε ένα πάρα πολύ σημαντικό event σήμερα, στο οποίο δυστυχώς δεν μπορώ να σας πάρω μαζί μου. Οπότε θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που μου κάνετε παρέα. Τα λέμε στο επόμενο. Thank you for watching. Bye! Focus σε μένα. Ευχαριστώ. Σήμερα είναι μια μέρα αρχικά που μάλλον δεν μπορώ να μιλήσω. Δεν έχω αρκετό χώρο για να τα βάλω εδώ πέρα. Οπότε, I'm gonna just sit my down. We're gonna chat. Μισό γιατί η κάμερα με εγκατέλειψε πάλι. Γιατί με εγκαταλείπεις? Μη με εγκαταλείπεις. Από πού να το πιάσω και πού να το τελειώσω εδώ μεταξύ? Δεν ξέρω αν μπορώ να τα κάνω και τα δύο ταυτόχρονα. Θέλετε να κάνουμε πρώτα το PR και μετά να σας πω τα νέα μου? Νομίζω κάπως έτσι δεν είναι. You shouldn't have, but you did, Νέλα. Μου έπεσε. Τέλεια. Δεν μπορώ καν να τα κρατήσω aesthetically pleasing, bro. Προσπαθώ με νύχια και με δόντια να μην κρατάω PR πακέτα, γιατί τελειώς εδώ μέσα θα είχαμε γίνει. Δεν θα χωράγαμε. Δεν θα χωράγαμε άμα κράταγα όλα τα κουτιά, όσο πανέμορφα και να είναι. Δεν θα με αφήσει να το πετάξω, μάτι. Είναι αυτό εδώ. Μισό. Μ' αρέσει που είμαι και επιλεκτική. Ο Γιώργος το άνοιξε και χύθηκε και λιγάκι, οπότε μυρίζει όλο το μπουκάλι, δεν χρειάζεται να ανοίξει. Sippy break. Όσο το πίνεις γίνεται καλύτερο. Πόσες θερμίδες πιστεύετε ότι έχει αυτό? Ανά 100 ml 21 θερμίδες. Και αυτό είναι 330. Οπότε έχει γύρω στις 65 θερμίδες. Πάρα πολύ καλά. Το πακέτο, παιδιά. Μπορώ. Εσείς τους δεν θα προσπαθήσω. Κάτι extracts τα οποία είμαι σίγουρη ότι κάτι κάνουνε. Ξύλο τι θέλω και τα λέω βασικά. Άμα τα λέω μετά με ματιάζετε ή με γρουσουζεύετε.
και μετά πάντα κάτι γίνεται. Αλλά ξέρετε κάτι, εγώ έχω πει στους καλούς ανθρώπους, οπότε θα τα πω και όποιος θέλει ας μας ξεματιάσει. Επίσης, να σας θυμίσω ότι, μιας και η αλήθεια είναι ότι έχω κουραστεί τόσο πολύ που ειλικρινά έχω χάσει το συνειδημό μου τελείως και ο εγκέφαλος μου δεν δουλεύει. Σας θυμίζω, είμαι πρώτη μέρα περίοδο και μιλάω και λειτουργώ σαν άνθρωπο. Αυτό που ήθελα να πω μετά είναι τι ήθελα να πω μετά? Can my brain just brain for once?